τι σημαίνει στα 44 και στα 60, γερνάμε περισσότερο. Έχουν παρατηρηθεί πολύ μαζικές αλλοιώσεις κυταρολογικά, που αυτά φαίνονται απότομα. Και δράσεις σωρευτικά και το χρόνιο άγχος που έχουμε και η κακή διατροφή και η έλλειψη άσκησης, απλά γίνονται πιο έντονες οι συνέπειες σε αυτές τις ηλικίες. Και στους άντρες και στις γυναίκες. Ναι. Άρα εκεί στα 44 και στα 60 νιώθεις ξαφνικά ακόμα μεγαλύτερη πτώση της ενέργειας και ακόμα μεγαλύτερες αλλαγές στο σώμα σου. Ναι. Βέβαια, δεν είναι φυσιολογικό να νιώθουμε κόπωση. Δεν είναι δικαιολογία ότι μεγάλωσα, μωρέ, κουράζομαι εύκολα. Όχι, δεν πρέπει να νιώθουμε κόπωση. Αυτό θέλει διερεύνηση. Είτε με το γιατρό μας αιματολογικά και με άλλες εξετάσεις, είτε θρεπτικά. Καλύπτω τις ανάγκες που έχω τώρα, γιατί δεν είμαι 30, δεν έχω τις ίδιες ανάγκες. Έχω πολύ αυξημένες ανάγκες. Μπορεί η ενέργεια που χρειάζομαι να είναι λιγότερη, δηλαδή οι θερμίδες να χρειάζομαι λιγότερες. Θρεπτικά όμως χρειάζομαι ίσως και περισσότερο. Και εδώ οι άνθρωποι μπορεί να τρώνε λιγότερο, αλλά η κάθε μπουκιά πρέπει να έχει μεγαλύτερη αξία. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, να προσέξουμε σε αυτό το στάδιο ζωής, τη διατροφή μας, να φροντίσουμε για συμπληρώματα, να φροντίσουμε για άσκηση, να πάμε να δούμε εξατομικευμένα τις δικές μου ανάγκες, τι μου λείπει τώρα.